Η υπηρεσία απομακρυσμένης φύλαξης της Αρμάος είναι η σύγχρονη λύση για τη φύλαξη εξωτερικών περιφραγμένων χώρων. Το πιστοποιημένο 24ωρο κέντρο μας έχει εμπειρία 30 ετών και εξειδικεύεται στη φύλαξη χώρων μέσω καμερών εδώ και 12 χρόνια. Η τεχνολογία τεχνητής νοημοσύνης αναβάθμισε σημαντικά την απομακρυσμένη φύλαξη. Ας δούμε ένα παράδειγμα αποτροπής δράστη μέσω μεγαφώνων. Σε βλέπουμε από το 24ωρο κέντρο. Απομακρύνσου αμέσως. Ειδοποιούμε την αστυνομία. Εσένα με την κουκούλα. Σε βλέπουμε. Ειδοποιήθηκε η αστυνομία. Police is coming. Go away. Go away. Και ένα παράδειγμα ελέγχου εργαζομένων σε μη εργάσιμες ώρες. Έχετε εντοπιστεί από το 24ωρο κέντρο εποπτείας. Παρακαλώ πείτε μας τον κωδικό σας ή απομακρυνθείτε αμέσως. 52-24. Ευχαριστώ. Μέσα από κοινοπραξίες αναπτύσσουμε και προσφέρουμε την υπηρεσία απομακρυσμένης φύλαξης σε όλη την Ελλάδα. Δείτε περισσότερα στο armaos.guard.gr.